προσπαθεί να διαχωρίσει το κυπριακό ζήτημα από τη συμπεριφορά που επιδεικνύει γενικότερα στην Ανατολική Μεσόγειο. Θυμίζω για τους ακροατές μας ότι απέναντι στο Ισραήλ έχει επιχειρήσει μια προσέγγιση με ένα σχετικό βαθμό επιτυχίας. Απέναντι στην Αίγυπτο, επίσης, με μικρότερο βέβαια βαθμό επιτυχίας, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη δυσπιστία απέναντι στην τουρκική ηγεσία. Ως προς την Ελλάδα, βλέπουμε ότι οι παραβάσεις του εναερίου χώρου είναι συνήθως μηδενικές ή ελάχιστες τους τελευταίους μήνες. Εγώ, επειδή παίρνω κάθε μέρα την αναφορά των παραβιάσεων και παραβάσεων, μπορώ να σας πω ότι τους τελευταίους 5 μήνες ζήτημα 10 φορές έχουν γίνει, μπορεί να λέω και πολλές, έστω και μία παραβίαση, τις υπόλοιπες είναι μηδενικές. Οπότε βλέπουμε απέναντι σε Ελλάδα, Αίγυπτο και Ισραήλ να υπάρχει μια άλλη προσέγγιση, η οποία βέβαια έχει την αιτία της και είναι πολύ συγκεκριμένη. Έχει να κάνει με την τουρκική οικονομία, έχει να κάνει επίσης με την πορεία ενός της τουρκικής οικονομίας και την ανάγκη να προσελκύσει ευρωπαϊκά χρήματα και να έχει βέβαια και την αμερικανική υποστήριξη στο διεθνές χρηματοπιστωτικό σύστημα, που είναι απαραίτητη για να μπορέσει να βγει από αυτό το τέλμα, στο οποίο ίδιος ο Ερντογάν έβαλε την οικονομία με τα περίφημα Erdoganomics. Από την άλλη, έχουμε την Κύπρο, που στην Κύπρο βλέπουμε ότι τηρεί μία στάση αδιάλακτη και το αδιάλακτη είναι ένα το κρατούμενο. Ας πούμε, μετά το Κραν Μοντάνα του 2017, ότι έχει χαθεί η ευκαιρία για το Κυπριακό και η συζήτηση σύμφωνα με την Τουρκία γίνεται σε μία άλλη βάση. Αυτό είναι ένα το κρατούμενο. Ότι δηλαδή πρέπει να υπάρξει όχι μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, όπως θα υπάρχει για θέση και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, αλλά ουσιαστικά μια διχοτόμηση με αναγνώριση των Τουρκοκυπρίων ως προϋπόθεση για το όποιο επόμενο βήμα. Από αυτό όμως το σημείο μέχρι τις παραβιάσεις, που δεν είναι βέβαια η πρώτη φορά και προφανώς δεν είναι και η τελευταία, ψηφισμάτων του ΟΗΕ, αλλά και αποφάσεων και συμφωνιών του παρελθόντος, είτε αυτό έχει να κάνει με την Αμόχωστο, είτε αυτό έχει να κάνει χθες με τα επεισόδια που είχαμε με τους Κιανόκρανους, διότι η Τουρκία ήθελε και οι Τουρκοκύπροι, αλλά βέβαια Τουρκοκύπροι χωρίς Τουρκία, ειδικότερα με ένα, θα μου επιτρέψετε τον όρο, αντρίκελο στη θέση της ηγεσίας των Τουρκοκυπρίων, των Τατάρ, ένα αντρίκελο της Άγκυρας, δεν υφίσταται έτσι. Άρα μιλάμε για μια κοινή γραμμή, μια ενιαία γραμμή. Δεν έπαιρναν ποτέ οι Τουρκοκύπροι το ρίσκο, ειδικά οι Τατάρ, να ευνοήσουν την Τουρκία. Αυτό λοιπόν το οποίο συνέβη χθες είναι μία ακόμα απόπειρα δημιουργίας τετελεσμένων, μία ακόμα περιφρόνηση των ψηφισμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και διάβαζα χθες το βράδυ τις δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών εντός εισαγωγικών των Τουρκοκυπρίων, διότι δεν είναι κράτος αναγνωρισμένο παρά μόνο από την Τουρκία, ο οποίος έλεγε ότι εμείς θα συνεχίσουμε κανονικά, διότι θέλουμε να διευκολύνουμε τη ζωή των συμπατριωτών μας, των Τουρκοκύπριων, και θα συνεχίσουμε κανονικά με τη διάνοιξη του δρόμου πάνω στη νεκρή ζώνη. Ως προς τον ΟΗΕ, αυτό το οποίο λέτε, είχαμε την αντίδραση 3 εκ των 5 μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας, των Βρετανών, παραδόξως, γιατί η Βρετανία είναι ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν έχουν παίξει ιδιαίτερα επικοδομητικό για τα δικά μας συμφέροντα και τις δικές μας θέσεις ρόλο στο Κυπριακό, των Αμερικανών και των Γάλλων, που είναι προφανώς κάτι σημαντικό. Θα γίνει σημαντικότερο, κύριε Μιχαλέλη, αν δούμε να υπάρχει αναστολή των εργασιών, διότι αν δούμε οι εργασίες να συνεχίζονται κανονικά, αυτό σημαίνει ότι οι Τουρκοκύπροι με την υποστήριξη της Τουρκίας έγραψαν για μια ακόμα φορά στα παλαιότερα των υποδημάτων τους στον ΟΗΕ, και αυτό δεν είναι εξαιρετικά προβληματικό. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να κάνουμε κάποιες διαπιστώσεις δυσάρεστες για χώρες όπως είναι η Ελλάδα και η Κύπρος, οι οποίες έχουν σημαία το διεθνές δίκαιο και δεν είναι σημαία ευκαιρίας, ότι δηλαδή ο Οργανισμός των Ηνωμένων Εθνών και γενικότερα η διεθνής δικαιοκρατική τάξη, θα σας έλεγα με κερασάκι τούρτα την απόφαση της Ρωσίας να εισβάλλει στην Ουκρανία, αλλά όχι μόνο αυτή. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις στο παρελθόν που και οι Δυτικοί έχουν αγνοήσει, έχουν περιφρονήσει το διεθνές δίκαιο, βρίσκεται σε μια υποχώρηση. Και ο ρόλος του ΟΗΕ βρίσκεται σε υποχώρηση, και αυτό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Δεν μπορεί να παρέμβει. Είδατε τι έγινε στον Νίγηρα πριν από λίγες εβδομάδες. Με το πραξικόπημα. Ανατράπηκε ο πρώτος εκλεγμένος πρόεδρος, δημοκρατικά εκλεγμένος πρόεδρος της χώρας. Βλέπετε τι γίνεται σε άλλες χώρες της Αφρικής ή της Ασίας, ανά τον κόσμο, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, τις οποίες εμείς δεν γνωρίζουμε και οι ακροατές μας πολύ περισσότερο, όπου ο ΙΕ πράγματι φαίνεται ανίκανος να παρέμβει καταλυτικά για να μπορέσει να αλλάξει το ρου των πραγμάτων και να εξασφαλίσει αυτό το οποίο υποτίθεται ότι είναι ο ρόλος του να κάνει, δηλαδή την ειρήνη, τη σταθερότητα, την ευημερία στο παγκόσμιο σύστημα. Δυστυχώς η Κύπρος
επειδή έχει υπάρξει μια τετελεσμένη κατάσταση με μια εισβολή, προφανώς η εισβολή είναι παράνομη, άρα δεν λέμε παράνομη εισβολή, είναι πλεονασμός, με μια εισβολή και εν συνεχεία με μια παράνομη κατοχή, αυτά τα τετελεσμένα δυστυχώς δεν έχουν τροποποιηθεί παρά το γεγονός ότι είναι κόντρα σε κάθε έννοια του δικαίου, του διεθνούς δικαίου, σε κάθε έννοια ψηφισμάτων του ΟΗΕ και ούτω καθεξής. Μέσα σε αυτά τα 49 χρόνια, αυτό που δεν είναι ευρέως γνωστό, είναι ότι οι Κύπροι, με την υποστήριξη των Τούρκων πάντα, έχουν κάνει πολλές ενέργειες περαιτέρω επικράτησης τετελεσμένων, τα οποία ουδέμια σχέση έχουν με τον διεθνές δίκαιο και τα τετελεσμένα έχουν παραμείνει. Αυτό να κρατήσουμε. Είναι το πιο εύκολο αυτή τη στιγμή να πει κανείς στην Ελλάδα, γιατί είναι αυτό το οποίο θα χαϊδέψει και τα αυτιά μεγάλου μέρους της κοινωνίας και θα ικανοποιήσει τους περισσότερους από εμάς. Κανένας διάλογος με μια χώρα όπως είναι η Τουρκία. Αυτό είναι το εύκολο για μένα. Πού μας οδηγεί αυτό? Μας οδηγεί σε μια λογική ακινησίας. Ότι δηλαδή δεν πρέπει να έχουμε καμία σχέση με την Τουρκία μέχρι η Τουρκία να αλλάξει. Εγώ έρχομαι λοιπόν και λέω εδώ κάτι. Περιμένει κανείς αλήθεια ότι η Τουρκία θα αλλάξει? Γιατί αυτό που συνέβη εχθές στην Κύπρο επιβεβαιώνει το δικό μου επιχείρημα ότι η Τουρκία δεν αλλάζει. Εμένα η άποψή μου είναι άγια ότι αν με τους εταίρους μου συνομιλώ μία φορά τη μέρα, που λέει ο λόγος, με τον αντίπαλο, με τη χώρα η οποία με αμφισβητεί, πρέπει να συνομιλώ 2 φορές τη μέρα. Όχι γιατί θα του αλλάξω τα μυαλά, όχι γιατί περιμένω ότι μέσα από το διάλογο θα καταφέρω να εμφυσίσω στην Τουρκία μια ελληνοτροπία. Μην τρελαθούμε. Η Τουρκία έχει μια παγίως αναθεωρητική πολιτική απέναντι στην Ελλάδα. Αλλά γιατί μέσα από μια επικοινωνία μπορώ να αποτρέψω συμβάντα όπως αυτά με το Roots Race πριν από 3 χρόνια. Μέσα από την επικοινωνία μπορώ να αποτρέψω μια κατάσταση η οποία μπορεί να εξελιχθεί σε μια κρίση. Και μια κρίση μπορεί να εξελιχθεί σε κάτι ακόμα χειρότερο. Και το κυριότερο, γιατί να πάρω εγώ το μουτζούρι της αδιαλαξίας, ενώ στην πραγματικότητα αδιάλακτη είναι η άλλη πλευρά? Να το πω αλλιώς. Έχει να φοβηθεί η Ελλάδα, επειδή το ακούω και αυτό, από ένα διάλογο με την Τουρκία? Πιστεύει κανείς τα αλήθεια ότι θα υπάρξει ελληνική κυβέρνηση η οποία θα θέσει στη δικαιοδοσία του Διεθνούς Δικαστηρίου το αν η Ψέριμος ή οποιοδήποτε άλλο νησί αμφισβητείται από την Τουρκία είναι ελληνικό ή όχι? Πιστεύει κανείς πραγματικά ότι κάποια ελληνική κυβέρνηση θα δεχτεί κάτι τέτοιο? Άλλωστε, πρέπει να πω, από τον Ιανουάριο του 2015 με τον περίφημο νόμο Βενιζέλου, εμείς έχουμε απορρίψει τη δικαιοδοσία του Διεθνούς Δικαστηρίου για ζητήματα κυριαρχίας. Άρα, αποστρατιωτικοποίηση, γκρίζες ζώνες και όλα τα άλλα τα ευτράπελα τα οποία ακούγονται από την άλλη πλευρά, τα οποία ουδέμια σχέση έχουν με το διεθνές δίκαιο, είναι εκτός δικαιοδοσίας του Διεθνούς Δικαστηρίου. Πάμε λοιπόν στο επόμενο βήμα. Εφόσον εμείς αυτό τα έχουμε θέσει εκτός, μπορεί να υπάρξει συνυποσχετικό με την Τουρκία για να οδηγηθούμε στη Χάγη? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι πιθανότητες είναι ελάχιστες. Αν υπάρχουν καν. Προσέξτε εδώ βέβαια ένα κλειδί. Η Τουρκία όλα αυτά τα χρόνια όχι μόνο δεν έχει αποστεί των θέσεών της, αλλά προσθέτει συνεχώς διεκδικήσεις. Σωστά? Θα συμφωνήσουμε σε αυτό, ότι προσθέτει συνεχώς διεκδικήσεις. Μέχρι το 1996 δεν υπήρχαν. Οι γκρίζες ζώνες ήταν κάτι πολύ θεωρητικό, πολύ αόρατο με τα ίνια και μετά υπήρξαν οι γκρίζες ζώνες. Η γαλάζια πατρίδα δεν υπήρχε μέχρι το 2017. Το τουρκολιτικό σύμφωνο δεν υπήρχε μέχρι το 2019. Δεν κάνω λάθος αυτό, νομίζω. Συμφωνούμε όλοι ότι είναι τελεσμένα, παράνομα, γιατί της δίνεται ο χώρος και ο χρόνος για να το πράξει. Λέω λοιπόν εγώ, θα οδηγηθούμε σε συνυποσχετικό? Το πιθανότερο είναι όχι. Θέλουμε όμως να εξαντλήσουμε τα περιθώρια τώρα που η Τουρκία είναι κάπως πιο διαλλακτική ως εξ ανάγκης? Προσέξτε, δεν υποστηρίζει κανένας, τουλάχιστον το υποστηρίζω εγώ, ότι ο Ερντογάν έγινε ξαφνικά ευρωπαϊστής. Το βλέπουμε άλλωστε. Λειτουργεί το κράτος δικαίου στην Τουρκία? Όχι. Λειτουργεί η διάκριση των εξουσιών? Όχι. Έχει γίνει η Τουρκία λιγότερο επιθετική? Όχι. Έχει πάψει να είναι αναθεωρητική? Ούτε. Όμως η ανάγκη την υποχρεώνει να κάνει κινήσεις επί του πεδίου και επί του πρακτικού. Και πάλι στο τίποτα δεν θα έκανε. Δηλαδή, ποιος περίμενε, να ρωτήσω κάτι, ποιος ξεκίνησε την κρίση με την Ελλάδα τα προηγούμενα χρόνια? Με τις δηλώσεις, θα σας πετάξουμε ένα πύραυλο στην Αθήνα, τον περίφημο ταϊφούν. Ποιος θα έκανε όλα αυτά? Η Ελλάδα σήκωσε την ένταση? Όχι. Αυτός που σήκωσε την ένταση ήταν η Τουρκία. Φαντάζομαι και σε αυτό συμφωνούμε. Ποιος είναι αυτός ο οποίος υποχρεώθηκε να μαζευτεί μετά τους σεισμούς και λόγω των αναγκών που προέκυψαν για την τουρκική οικονομία και λόγω επίσης της ανάγκης η Τουρκία να δείξει ένα καλό πρόσωπο για να εξασφαλίσει και τα F-16? Η Τουρκία. Πολύ ωραία. Εμείς θέλουμε να αξιοποιήσουμε αυτό το παράθυρο ευκαιρίας, αν υπάρχει, με ένα πολύ μεγάλο α? Εγώ νομίζω ότι πρέπει. Κάποιοι θα πούνε όχι. Καμία συζήτηση. Η δική μου άποψη είναι, και νομίζω σας το εξέφρασα τους λόγους το γιατί, ότι θα πρέπει πάντα με την επιφυλακτικότητα, πάντα έχοντας την προσοχή μας μπροστά, πίσω, πάνω, κάτω, να ανοίξουμε
αυτό το παράθυρο και να δούμε κατά πόσο η ανάγκη, όπως είχε συνθήκε το 1999 με το Ελσίνκι, υπό εντελώς διαφορετικές συνθήκες βέβαια πριν από 24 χρόνια, η ανάγκη μπορεί να οδηγήσει την Τουρκία στο να κάνει κάποιες επιλογές που υπό άλλες συνθήκες δεν θα έκανε. Και ξέρετε, η ανάγκη δεν μπορεί να είναι συνεχή. Κάποια στιγμή η τουρκική οικονομία θα ανακάμψει. Ότι η ανάγκη της Τουρκίας θα είναι μικρότερη. Κάποια στιγμή η Τουρκία τα F-16 θα εξασφαλίσει. Ότι η ανάγκη της Τουρκίας να δείξει ένα διαλλακτικό πρόσωπο επίσης θα είναι μικρότερη. Εγώ λοιπόν λέω ότι τώρα υπάρχει ένα μικρό παράθυρο ευκαιρίας, μια χαραμάδα, να το πω καλύτερα, την οποία η ελληνική πλευρά, κατά την άποψή μου, πρέπει να αξιοποιήσει κυρίως, όχι γιατί πιστεύω ότι η Τουρκία θα αλλάξει μυαλά, αλλά γιατί πρώτον, αν πρόκειται να αλλάξει κάτι, θα το αλλάξει λόγω ανάγκης. Και δεύτερον, λέω ότι δεν έχω κανένα λόγο, εμείς η Ελλάδα δεν έχουμε κανένα λόγο να μας μείνει ο μουτζούρι στο χέρι και να λέει ο Ερντογάν, φανταστείτε πόσο εξωφρενικό θα είναι αυτό, αλλά ξέρετε, άλλο η εσωτερική συζήτηση, άλλο η διεθνή συζήτηση, να λέει στους Αμερικανούς, στους Ευρωπαίους ότι κοιτάξτε, εγώ ήταν από τη χημική μου, κοιτάξτε την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι η προβληματική. Η Ελλάδα είναι η αλλαγή. Δεν είμαι εγώ. Αυτό θα είναι κάτι το οποίο τουλάχιστον εμένα θα με έβγαζε τα ρούχα. Φαντάζομαι στους περισσότερους.